Αρχικά θέλω να ξεκινήσουμε μιλώντας για την αλυσίδα της πώλησης, που ίσως είναι από τα πιο υποτιμημένα πράγματα στην πώληση, γιατί ειδικά στον κόσμο των social στην Ελλάδα θα δεις περισσότερο άτομα να σου δίνουν συμβουλές για πολυτεχνικά κομμάτια της πώλησης, τα hooks, το πώς να δομήσεις το βίντεό σου, που είναι πολύ χρήσιμα, αλλά σίγουρα είναι το 30% της πώλησης. Η αλυσίδα λοιπόν, την οποία διδάσκω εγώ και πλέον πάρα πολλά άτομα στο εξωτερικό, πάει ως εξής: ενέργεια, εμπιστοσύνη, πώληση. Τι σημαίνει τώρα αυτά τα τρία κομμάτια και τι πρέπει να κάνεις για να βάλεις check στο καθένα.